Είμαστε στον προφήτη Ηλία και καθαρίζουμε απόψε το ρέμα το οποίο οι πολίτες της Λαμίας το έχουν μετατρέψει σε σκουπιδαριό. Υπάρχει μια κακή νοοτροπία που κάποιοι πιστεύουν ότι δεν φαίνεται, μπορούμε να το μετατρέψουμε σε σκουπιδότοπο. Η Πρωτοβουλία Ενεργών Πολιτών αγωνίζεται για να αλλάξει αυτή την νοοτροπία και αυτόν τον τρόπο σκέψης. Έχουμε ενεργούς πολίτες οι οποίοι θα είναι χρήσιμοι στην πόλη τους, χρήσιμοι στην κοινωνία μας, χρήσιμοι στα παιδιά μας. Εμείς σαν πρωτοβουλία δεν μπορούσαμε να λείπουμε από μια τέτοια δράση, ειδικά όταν αφορά ευαισθησίες που έχουν να κάνουν με το περιβάλλον. Το Let's Do It είναι μια δράση που είναι πανευρωπαϊκή και δεδομένου ότι υπάρχει πρόβλημα στην πόλη μας και περισσότερο σε αυτό το συγκεκριμένο περιαστικό άλσος, κρίναμε ως κόσμο μάλλον αναγκαίο να δράσουμε, να ευαισθητοποιήσουμε τους συμπολίτες μας και να κάνουμε ό,τι μπορούμε να το περιφέρουμε στην καλύτερη κατάσταση. Ό,τι θέλεις έχουμε ρε. Κρίμα. Και όταν αυτοί ξαναπήγαν μετά το καλοκαίρι να καταλάβουν τα μέρη και να φτιάξουν τα τσαντέρια, δεν μπορούσαν να μπουν. Δηλαδή θέλει και ξυπνάδα, δεν θέλει μόνο να φωνάζεις. Πιστεύω ότι δεν είναι ο αστός ο Λαμιώτης ο οποίος θα πάρει την υπηρεσία του Δήμου και θα έρθει το μηχάνημα και θα του πάρει Είναι μια νοοτροπία που υπήρχε παλιά στα χωριά ότι τα ρίχνουμε στα ρέματα όλα. Αυτό το πράγμα λοιπόν εδώ προέρχεται από ανθρώπους που φέρουν αυτή την νοοτροπία. Αυτή την νοοτροπία τώρα πρέπει εμείς να καταδείξουμε και να την αλλάξουμε. Το να γινόμαστε εμείς τώρα κάθε Κυριακή σκουπιδιάριδες δεν λέει τίποτα. Θα πρέπει λοιπόν να απευθυνθούμε σε αυτούς τους ανθρώπους. Δεν μπορεί εσύ να έρχεσαι το βράδυ με το αυτοκίνητό σου και να κρύβεσαι και να πετάς το στρώμα που αν έπαιρνες ένα τηλέφωνο στην υπηρεσία καθαριότητας θα έρχεται να σου το πάρει. Είναι πάρα πολύ απλά τα πράγματα. Επομένως λοιπόν θα κάνουμε μια καμπάνια επί ευκαιρία και αυτής εδώ της ωραίας δραστηριότητας της Πρωτοβουλίας Πολιτών, η οποία να απευθύνεται σε αυτούς τους ανθρώπους. Υπάρχει τηλέφωνο, ο Δήμος έρχεται με ένα μηχάνημα, με ένα αυτοκίνητο και παίρνει τα βαριά αντικείμενα και δεν χρειάζεται να τα έχουμε εκεί που περπατάμε. Έρχομαι πρώτη φορά στο λόφο προφήτη Ηλία να καθαρίσω μαζί με το γιο μου. Πρέπει να πω μεγάλο μπράβο σε όλους όσους ανταποκρίθηκαν σήμερα, γιατί το πιο όμορφο δάσο είναι κατελημμένο από το Δήμο και αν εμείς υπολογίζουμε στους αρμόδιους της τοπικής αυτοδιοίκησης και μετά στους πολίτες οι οποίοι θέλουν να ρίχνουν ευθύνες και να μην αναλάβουν πρωτοβουλίες. Εδώ η Πρωτοβουλία Ενεργών Πολιτών, πρέπει να πω ότι όταν εγώ για πρώτη φορά ασχολήθηκα, ήταν ένα πράγμα που είχε προβληματίσει πάρα πολύ αυτή η κίνηση που ξεκίνησε από δύο ανθρώπους, μέλη μας της πρωτοβουλίας. Και ένας λόγος, επαναλαμβάνω, που μπήκα σε αυτή την πρωτοβουλία είναι η λέξη που δώσανε, η επωνυμία που δώσανε, η πρωτοβουλία. Και όλοι ξέρουμε, δεν πιστεύω να αμφιβάλλει κανείς, ότι όλοι οι Έλληνες, σχεδόν 9 στους 10, αυτό που έχουν μάθει είναι να ρίχνουν τις ευθύνες στους άλλους και να μην παίρνουν οι ίδιοι την πρωτοβουλία, να ασχοληθούν και να δίνουν λύσεις σε σοβαρά προβλήματα της ζωής μας, το περιβάλλον, το οποίο είναι ένα μέρος της ποιότητας ζωής που πρέπει να μας ενδιαφέρει και να μας βάζει σε προβληματισμούς. Όταν το τελειώσει θα ξέρει